πάντα. Σε σημείο καμιά φορά που λέω, με πας και δεν πρέπει να τα λέμε και όλα. Αλλά συζητάμε πάρα πολλά πράγματα μαζί. Και στο μικρό έχεις την αδυναμία που έχεις πάντα σε ένα μικρό. Ναι. Γιατί είναι ο πιο ζουζουνιάρης, γιατί έρχεται πιο κοντά και τρίβεται, γιατί σε χρειάζεται, έχει πιο πολύ ανάγκη. Και το δείχνει, ενώ και τα μεγάλα μπορεί να σε έχουν ανάγκη, αλλά δεν καταδέχονται και πολλές φορές να το δείξουν λόγω ηλικίας. Ενώ ο μικρός το δείχνει κιόλας και η αδυναμία έρχεται και για αυτό το λόγο. Εγώ πιστεύω ότι είσαι μια καλή μαμά. Από και το... εγώ θέλω να το πιστεύω. Προσπαθώ. Ναι. Το εισπράττεις αυτό από τα παιδιά σου. Ναι. Το εισπράττεις. Ναι. Το εισπράττω πολλές φορές. Δηλαδή, τα μεγάλα ιδιαίτερα παιδιά συγκρίνουν αυτά που βλέπουν στα άλλα σπίτια με τις άλλες μαμάδες, τις άλλες σχέσεις. Και το συγκρίνουν και μου το λένε. Ότι εμείς εδώ περνάμε καλύτερα από κάποια άλλη περίπτωση που ξέρουμε. Ότι πήγαμε σε αυτό και μας έκανε κακή εντύπωση, γιατί αυτή, εσύ δεν θα μας μίλαγες ποτέ έτσι. Ναι, ναι, το νιώθω αυτό, το βλέπω. Και μου το λένε και οι καθηγητές τους στο σχολείο. Ότι φαίνεται ότι είναι παιδιά καλομεγαλωμένα. Ότι έχουν από κοντά τη μαμά κυρίως. Γιατί σε αυτές τις ηλικίες μέχρι τα 18, κακά τα ψέματα, τη μαμά χρειάζονται πιο πολύ. Από εκεί και πέρα μπαίνει και ο μπαμπάς, μπαίνουν και άλλα πράγματα. Αλλά μέχρι να μεγαλώσουν καλά, τις γερές βάσεις τις βάζει η μαμά, πιστεύω εγώ. Γιατί αυστηρή. Και εμένα η μαμά μου έβαλε τις βάσεις και μετά ήρθαν όλα τα υπόλοιπα. Αυστηρή είσαι? Είμαι αυστηρή. Είμαι αυστηρή, αλλά δεν είμαι παράλογα αυστηρή. Εκεί που πρέπει δηλαδή. Ναι, και τους εξηγώ πάντα. Δηλαδή δεν λέω ποτέ όχι, δεν το κάνεις αυτό. Αρχίσουμε. Εάν το κάνεις αυτό, οι συνέπειες θα είναι οι εξής. Ενώ εάν κάνεις αυτό που σου λέω εγώ, τα πράγματα θα είναι κάπως έτσι. Προσπαθώ και είναι κάτι που έμαθα με τα χρόνια να μην εκνευρίζομαι. Ναι, γιατί λογικό. Με τον Αλέξανδρο στην αρχή μου έλεγε κάτι το οποίο θεωρούσα τρελό και κατευθείαν φόρτωνα. Ναι. Και κοκκίνησε και μα τι λες τώρα και τι γύρω. Σιγά σιγά καταλαβαίνεις ότι όλο αυτό δεν βγάζει πουθενά. Οπότε αρχίζει και με την κουβέντα και με το μπουρουμπουρ και πιάσει το λίγο από εδώ και πιάσει το λίγο από εκεί. Δουλεύει όμως. Δουλεύει. Τα δύο μεγαλύτερα παιδιά σου, πώς τον αισθάνονται τον Άδωνη, σαν πατρική φιγούρα, πιο πολύ σαν φίλο τους, σαν άντρα της μαμάς, πώς τον είναι βλέπουν? Είναι σαν άλοθη για όλες τις αβολιές που κάνουν. Καλά. Όχι, ο Άδωνης ποτέ δεν παρουσιάστηκε στα παιδιά ως μπαμπάς ή ως άντρας της μαμάς. Ναι. Ήταν ένας πολύ καλός υποστηρικτής τους και ένας άνθρωπος που έφερε πολύ μεγάλη ισορροπία μέσα στη ζωή μας. Ήταν το αντίβαρο σε πολλές περιπτώσεις, ειδικά στο ξεκίνημα. Τώρα είναι μια κατάσταση που είναι τελείως χαλαρή, του λένε πράγματα για να μου τα πει εμένα πιο φιλτραρισμένα, ξέρεις, να τα περάσει λίγο από κάποιες διαδικασίες. Είναι σαν ένας πολύ κοντινός τους φίλος. Καλό είναι αυτό. Και δύσκολο. Μπορεί να ασχοληθεί και ο ίδιος... Ασχολήθηκε πάρα πολύ. Και ειδικά στην αρχή. Ασχολήθηκε πάρα πολύ. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να κρατήσει την ισορροπία όταν υπάρχει και ο μπαμπάς μέσα στο σπίτι, έτσι. Γιατί και ο μπαμπάς τους έρχεται, τους βλέπει πάρα πολύ, τρώμε όλοι μαζί, κάνουμε πράγματα όλοι μαζί. Πολύ. Και για να μπορεί να το δεχτεί αυτό, χρειάζεται και ένα πολύ ιδιαίτερο είδος ανθρώπου. Για να μπορεί και ο σύζυγος να δεχτεί τον πρώην σύζυγο και το αντίθετο. Και όλο αυτό θεωρώ ότι όλοι μας υπήρξαμε πολύ ανεκτικοί με πολλές καταστάσεις και τώρα αισθανόμαστε ευγνωμοσύνη που φερθήκαμε έτσι, ώστε τώρα να έχουμε μια πολύ καλή ισορροπία και να μην χρειάζεται να έχει φύγει ο ένας για να έρθει ο άλλος, να έχουμε συνεννοηθεί πολύ πριν, όποτε θέλει έρχεται, χτυπάει το κουδούνι, μπαίνει, δηλαδή υπάρχει όλο αυτό. Εσύ μου έπαιξες όμως ρόλο εσύ σε αυτό όμως, Ευγενία μου, γιατί δεν ήταν από την αρχή όλα ρόδινα. Όχι. Το κατέκτησες σιγά σιγά σε αυτό το πράγμα, γιατί στην αρχή εντάξει. Είναι δύσκολο για ένα ζευγάρι, δηλαδή χώρισες, δεν είχες ένα ροζ διαζύγιο από την αρχή. Όχι. Αυτό ήτανε σου λέω, δύσκολο. Το κατέκτησες εσύ αυτό. Ήταν δύσκολο, αλλά όλοι θέλαμε να καταλήξουμε σε αυτό το σημείο που είμαστε τώρα. Ναι. Γιατί αν δεν θέλαμε, θα άρχιζε ο καθένας το γυνάτι του. Βέβαια. Και σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να έχουν και δίκιο, γιατί στις προσωπικές σχέσεις δεν υπάρχουν κανόνες.
ο κάθε ένας από εμάς έβαλε τους δικούς του κανόνες για να μπορέσουμε τελικά να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Και χρειάστηκε δουλειά πολύ, χρειάστηκε πολλή συζήτηση, πολλή κουβέντα και τελικά ευτυχώς τα πράγματα κατέληξαν σε αυτό το σημείο και είμαστε όλοι πολύ ευχαριστημένοι. Και μακάρι να ήταν σε όλα τα σπίτια έτσι. Με κάνεις να αναρωτιέμαι και κάτι άλλο. Εντάξει, έχετε μια πολύ όμορφη οικογένεια, έτσι τουλάχιστον αυτό βγάζατε και μπράβο και φτου σας. Ένα μυστικό θέλω να ρωτήσω τελικά. Είναι τις αποφάσεις στο σπίτι, τις παίρνει η γυναίκα ή είναι κάτι που γίνεται όλοι μαζί κάθονται σε ένα τραπέζι? Εξαρτάται από τις αποφάσεις. Εξαρτάται από τα ζητήματα που υπάρχουν. Τώρα για τα καθημερινά οικογενειακά θέματα δεν υπάρχει άλλος να μπορεί να πάρει αποφάσεις. Γιατί κανένας δεν είναι στο σπίτι και τόσο κοντά στα παιδιά όσο είμαι εγώ. Και πρακτικά όλοι λείπουν, έχουν δουλειές, έχουν ωράρια, είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ λείπουν. Εγώ είμαι αυτή που θα πάρει τις αποφάσεις για τα καθημερινά. Τώρα, για ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, ας πούμε, για το πότε τα παιδιά θα πάνε διακοπές, πώς θα μοιράσουμε τις διακοπές, πού θα πάμε, τι θα κάνουμε, αυτά, αυτό θα καθίσουμε να το συζητήσουμε. Δεν μπορώ εγώ να βάλω βέτο εκεί, ναι, εκεί, όχι. Δεν το κάνω σε καμία περίπτωση. Για θέματα, ας πούμε, αν χρειαστεί να αλλάξουν σχολείο, για παράδειγμα, και πάλι. Ή αν χρειαστεί να κάνουν μια σχολεία περισσότερη. Τέτοια πράγματα καθόμαστε όλοι μαζί και τα συζητάμε. Για τα καθημερινά τα τρέχω τα εγώ. Σωστό. Έτσι δεν είναι. Σωστό γι' αυτό. Μαμά. Λοιπόν, θα πούμε περισσότερα και ενδιαφέροντα πράγματα με την Ευγενία μόλις επιστρέψουμε από τις διαφημίσεις.